Καλησπέρα. Χαραμάγκες. Καλησπέρα. Αφαιρέθηκα εδώ πέρα μετά από αυτό Τι κοίταγες? το έγκλημα που είδα σήμερα στη Μόσχα εναντίον του Ολυμπιακού. Καθαρό σφάξιμο των διαιτητών. Ένας Ολυμπιακός παρουσίασε και θέαμα και έπαιξε καλό μπάσκετ. Μόνο έτσι μπορούσε να χάσει με τη βοήθεια των διαιτητών. Μετά από αυτά που έχει πάθει η Τσεσεκά από εμάς, Τουρκία τελικό. Λονδίνο ημιτελικό. Μαδρίτη ημιτελικό. Μόνο έτσι μπορούσε να καθαρίσει. Στα ίσα δεν μπορούσε. Μπράβο στους παίκτες του Ολυμπιακού. Συγχαρητήρια στην ομάδα του Ολυμπιακού. Το κυριότερο τάκι μου είναι ότι έδειξε η ομάδα ότι μπορεί να πάει να κερδίσει σε οποιαδήποτε έδρα. Έτσι. Και μιλάμε μια ομάδα 50 εκατομμυρίων, έτσι, 40 εκατομμυρίων. Σημαντικές απουσίες. Έλα ρε Σταύρο. Γεια σου Σταύρο. Εκτός έδειξε η ομάδα ότι μπορεί να κερδίσει σε οποιαδήποτε έδρα. Η Τσεσεκά είναι μια μεγάλη ομάδα. Τις μεγαλύτερες δυνάμεις της Ευρώπης. Ναι, είδαμε ότι επιστρατεύτηκε η διαιτησία για να. Και η προπαγάνδα του Ιτούδη εδώ και 15 μέρες και του διαιτητή Μάνου ότι ο Ολυμπιακός παίζει δυνατή άμυνα. Ναι. Και τι θα γίνει με αυτή την άμυνα. Εδώ είδαμε τάκλινγκ στο Μάτζαρι σήμερα. Όχι μόνο αυτό, περνάγαμε από δίπλα του. Τέλος πάντων, τάκι μου. Φανέλα με φανέλα, φάουλ. Τραγική η διαιτησία. Δεν πειράζει. Ναι, Εγώ είμαι χαρούμενος για ένα άλλο πραγμάκι, θα σου το πω τώρα και θα το ακούσετε. Είμαι χαρούμενος γιατί στο Βερολίνο θα είναι Τσεσεκά. Άμα είναι ημιτελικό, θα πάω τελικό. Άμα είναι τελικό, θα πάρω ευρωπαϊκό. Από αυτή την ομάδα. Το καταλάβατε. Αν η Τσεσεκά είναι στους 4 που θα είμαι εμείς, ο Ολυμπιακός θα είναι. Το καταλάβαμε. Ημιτελικό, άμα τη βρω, θα πάω τελικό. Αν πάει τελικό, θα πάρω το ευρωπαϊκό. Ωραία. Επόμενη αγωνιστική. Τελείωσε ο πρώτος γύρος. Μπορεί να πει ο Παπα-Νικολάου και όποια άλλη προσθήκη. Ναι. Ό,τι ακούμε και συζητιέται τέλος πάντων. Έτσι. Το σίγουρο είναι ο Παπα-Νικολάου ότι μπορεί να παίξει από το επόμενο παιχνίδι. Παίζουμε την Μπαρτσελόνα, Τάκη. Ναι. Πρώτη αγωνιστική, δεύτερη πρώτη αγωνιστική. Μετά έχουμε. 4 παιχνίδια έχουμε. 3 εντός και 1 εκτός στην Μπάμπερκ. Μπάμπερκ, πώς τη λένε. Ναι, έτσι. Καλά την είπα, ναι. Θεωρητικά είναι όλα στο χέρι μας να τα πάρουμε. Εντάξει, και με την Μπαρτσελόνα. Το σημαντικό είναι αν είναι να χάσουμε, να μην χάσουμε διαφορά. Μα είναι να κερδίσουμε, εντάξει, αλλάζει όλο το εγώ πιστεύω θα κερδίσουμε. Εγώ πιστεύω θα κερδίσουμε. Ωραία. Αλλά ας πάω με τον διάβολο. Πάρε και κάνε και το δικηγόρο. Τον εισαγγελέα του διαβόλου. 12 πόντους είχαμε χάσει. Είχαμε κερδίσει εδώ. Ναι, είχαμε κερδίσει 12 πόντους, εντάξει. Πρέπει να. Εντάξει, πρέπει να κερδίσουμε. Κοίτα εκεί. Είναι 3-4 τώρα. Αν γίνει 3-5, κουφιά η ώρα να είναι, σκάτα στο στόμα μου. Τα 4 παιχνίδια που έχουμε, 3 εδώ και 1 στη Γερμανία, γίνονται αυτομάτως 7-5. Έτσι δεν είναι? Ναι. Και έχουμε 2 παιχνίδια. Τις 2 ρώσικες. Μετά, στο τέλος. Ναι. Τη μία εδώ, την άλλη εκεί. Την άλλη εκεί θα την κερδίσουμε, την άλλη εδώ θα την κερδίσουμε. Θέλετε να πάρουμε από μία νίκη, για να είμαι πιο λογικός. Βάσει το δικό σας το μυαλό. Το μυαλό. 8-6. Έχω προκριθεί. Εντάξει. Αλλά είμαστε στο χειρότερο όμιλο. Το άλλο είναι νηπιαγωγείο. Ο άλλος όμιλος είναι νηπιαγωγείο. Δεν λέω για ανοίγματα ποδιών. Βλέπε την περασμένη Πέμπτη Κροατία. Κάναμε 9 νίκες, 8 νίκες, 9, 8, 8-2 και πέσαμε με όλους. Οι άλλοι προκριθήκαν με 6-4 και παίξουν την νηπιαγωγία. Πάντως στον όμιλο που είμαστε εμείς Τάκη. Άμα λέω κάτι διαφορετικό, μου το πείτε. Τίποτα, αυτά που κάνουν δεν έχεις καταλάβει τίποτα διαφορετικό. Όλοι τα ίδια καταλάβαμε. Πάντως έτσι όπως είναι ο όμιλος, καλά πάντα έπαιζε ρόλο οι διαφορές, αλλά ειδικά στον όμιλό μας έτσι όπως είναι παίζουν πολύ μεγάλο ρόλο οι διαφορές. Ναι, αυτές που έχουμε κερδίσει θα τις χάσουμε. Και αυτές που μας έχουν περάσει θα τις κερδίσουμε. Δηλαδή εδώ η Τσεσεκά θα κλάσει πατάτες. Να μην πω αρκουδάκια. Θα κλάσει αρκουδάκια. Μέντες. Αρκουδάκια, αρκούδα δεν λένε. Τη λουτρινά. Σου πω εγώ. Δηλαδή ποιος είναι ο Ολυμπιακός. Ο Ιτούδης καλά το δούλεψε, παιδιά, που θέλω να μπείτε στα site της δηλώσης του Ιτούδη εδώ και 15 μέρες
Ο Μάνος δεν ξέρω πώς διάλογο Εντάξει, δεν είπε είναι, ότι Τάκη. ο Χάκετ παίζει Τάκη. σκληρή άμυνα. Δεν είναι μόνο οι δηλώσεις. Από εκεί. Τάκη, πες και μαρούλι, δεν είναι μόνο οι Ναι, δηλώσεις. Άκη, ναι, όλα αυτά, μαρούλια, μπεντομάτες. Τι είναι, σαν και αυτές εδώ πέρα από τους Βεβαίως. δικούς μας που είναι μόνο δηλώσεις. Αυτοί εδώ κοιτάνε να τη βγάλουν στη φτύνια. Σωστό. Οι Ρώσοι σου λέει κάνουν και δηλώσεις. τι 40, Θα πάω τι και από πίσω. 41. Ναι, θα πάω και από πίσω. Τώρα αυτοί εδώ είναι μόνο Έτσι. μπουρου, μόνο δηλώσεις και μόνο παράγκα και οράμα. Ακριβώς. Ξανά μπράβο στους παίκτες του Ολυμπιακού μας. Εμείς πιστεύουμε στην ομάδα μας, εμείς θέλουμε το σεφ γεμάτο. Θα παίξει και ο Παπα-Νικολάου την άλλη Πέμπτη, Παρασκευή, πότε παίζουμε. Μπορεί, από ό,τι διαβάζουμε, να γίνει και κάτι ακόμα. Πέμπτη παίζουμε είναι Παρασκευή. καλό. Α, έχει διακοπή, ωραία. Έχει διακοπή. Για να μην αποσπαστεί και ο κόσμος μας. Μπράβο, είναι η διακοπή που από τον πρώτο γύρο στον άλλον. Ωραία. Ένα σεφ γεμάτο θέλουμε, εμείς οι Ολυμπιακοί. Όλα υπολογισμένα. Και οι παίκτες του Ολυμπιακού αυτό θέλουν για να πάμε στο Βερολίνο να παίξουμε με τελικό ή τελικό με τη Τζεσεκά ή θα πάμε τελικό ή θα το πάρουμε από τη Τζεσεκά. Ωραία, το καταλάβαμε. Αυτή η ομάδα τρέμουν τα πόδια τους όταν βλέπουν το σήμα του Ολυμπιακού και τις φανέλες μας. 92-85, μπράβο ρε. Δηλαδή, να πούμε και για τις βολές. Ναι, 35 βολές, 35. Άσε και 60 εγώ μέτρησα. Πώς με τις 60, αφού βάρεσα 35, τι 35 ήταν. ημιχρόνου. Γιατί δηλαδή έχει μεγάλη διαφορά το 35 με το 60. Και ο Ολυμπιακός 12. Όχι, Καταλαβαίνεις πως το πήγα 60. Δηλαδή αυτό το 35 τι 60. Άμα χρειαζόταν άλλους δυο πόντους πήγες και στο Τσεσεκά, θα πήγαινε 60. Κάτω 50 στρογγυλά. Τι, άστρο, 50. Ναι ρε Άκη, που θέλω να σου πω Ναι, ότι ρε, είναι Τάκη. και... Γιατί λίγες εσύ 35. Δεν τους χάλαγε τους διαιτητές να δίνουν 60 βολές. Αυτό θέλω. Μόλις όσοι χρειαζόταν τις δίνανε. Δεν τους χάλαγε. Όσες χρειαζόταν τις δίνανε. Εγώ μόλις είδα εκεί το Χάντερ που πέρασε από δίπλα του και του λέει ο άλλος φάουλ. Εκεί μπροστά που ήταν και το. Τα δύο τελευταία. Ναι, που ήταν, ναι. Λέω τελείωσε. Εκεί γύρω στα 3 λεπτά. Λέω τι θέλουμε για νίκη τώρα. Στο μεταξύ και αυτή η αρκούδα Τσεσεκά έχει μια κόλλα. 4 λέει για πλάκα χάσαμε. Και αυτοί δεν χάσανε τίποτα. Δεν πειράζει. Θα δούμε ποιος θα πάει στο Βερολίνο και ποιος θα το πάρει. Τίποτα κοντά στην ομάδα μας. Έτσι. Γεμάτο το σεφ. Η ομάδα σίγουρα θα μας ανταμείψει. Έχουμε πίστη στη συγκεκριμένη ομάδα. Γιατί θα πάρουμε και το ένα και το άλλο στην Ελλάδα. Και η σημερινή εμφάνιση αναπτέρωσε τις ελπίδες μας ακόμα περισσότερο. Πάμε στα άλλα. Το άλλο παλιάκι μου που θες να πάμε είναι για να... Για στρατοδικείο. Να τους παίρνει ο διάολος. Αυτούς που αποφασίσανε... Πού κατάλαβες ότι δεν να πάμε. Στην τιμωρία του Ολυμπιακού. Ναι. Τι έγινε. Η ευθεία βολή. Ποια ευθεία βολή. Έτσι λένε. Η ευθεία βολή αναπτύρα. Ρε κολομπαλί. Ποιος κολομπαλί τώρα. Αυτά οι άλλοι που τα βγάζουν. Να πω για τον Αράπη αυτόν. Και ένα Αράπη. Ο Αράπης σε πήρε. Όχι, ο συγκεκριμένος είναι και Αράπης. Γιατί έκανε ότι έπεσε. Εντάξει, εγώ δεν έχω ρατσιστικές τέτοιες. Αλλά ο συγκεκριμένος θα το λέω Αράπη. Νέγρο. Γιατί δηλαδή από όλο αυτό να πιάνεις από εδώ. Τάκη, εδώ γίνεται η υποκρισία της υποκρισίας από... Για τον συγκεκριμένο λέω. Ο Αράπης σε μάρανε. Ναι, γιατί από όλους αυτούς τις εμπλεκόμενους. Εδώ έχουμε χλωμά πρόσωπα. Δικαστές και ΕΠΟ και τέτοια και... Οι δικαστές πήραν από αυτόν τα παπίρες και σημειώνουν τα ψέματά τους. Χωρίς να υπήρχε τίποτα, να σου πω κάτι πάλι θα τιμωριόμασταν. Χωρίς τίποτα. Χωρίς τίποτα, έτσι. Τίποτα έτσι να έκανε και να δείχνε έτσι ο καθένας, ο κάθε παίκτης. Όταν πρόκειται για Ολυμπιακό να κάτσει να δείξει έτσι και να του λέει μα δεν δείχνεις τίποτα και να λέει είναι αυτό. Δεν είναι αρκετό να το πάρουν τα μέσα οι Ρουφιάνοι, τα τσατσοκάνελα και τα Ρουφιάνο-site, που τα διοικεί ο κάθε πούστης που θέλει το μόνο λάσπη θέλει στον Ολυμπιακό και τα χάλια της ομάδας τους τα είδαμε. Και θα τα δούμε και αύριο και μεθαύριο του κάθε απατεώνα. Και τα παίρνουν αυτά και δημιουργούν κλίμα. Έτσι. Από τη στιγμή, πάντως, που φοβάστε αυτούς ή φοβάστε κάποιους άλλους που έρχονται στα σπίτια σας, δεν είναι τίποτα να έρθουμε και εμείς στα σπίτια σας και στα εξοχικά σας. Να κάνουμε και εμείς πορεία. Να κάνουμε τα ίδια. Εδώ ακούστε ρε απατεώνες, ακούστε ρε λαμόγια, ρε κλέφτε, ρε υποκριτές. Τάκη δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Είναι η μεγαλύτερη υποκρισία που γίνεται, που συντελείται εδώ και τόσο καιρό στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Δεν κουνιέται φίλο στο Καραϊσκάκι. Πού? Στο Καραϊσκάκι. Που είναι όλοι ένας και ένας. Άμα θέλουνε, είναι ένας και ένας.
Δεν κουνιέται φίλο. Δεν αναφέρει κανείς τίποτα που κόπτονται όλοι για το καλό του ποδοσφαίρου και για τη μη βία και να γίνονται οι ποδοσφαιρικοί αγώνες και να πηγαίνουμε και τα παιδιά μας στο γήπεδο και οι οικογένειες, όλο τέτοια. Δεν τσαμπουνάτε. Και οι δημοσιογράφοι και οι θεσμικοί φορείς και οι υπουργοί. Όλοι αυτό δεν λέτε. Πού είσαστε, ρε? Μην πω το χαρακτηρισμό. Εδώ και τόσο καιρό στο Καραϊσκάκι δεν έχει γίνει το παραμικρό. Δεν γίνεται τίποτα. Τόσα χρόνια. Με προσπάθεια, με αγώνες, με κόπους. Δεν είπαμε να πείτε μπράβο. Και το μπράβο από εσάς προσβολή είναι. Βέβαια. Όταν μιλάτε για μας, όταν απευθύνεστε σε εμάς. Είναι προσβολή. Και το μπράβο, οποιαδήποτε, όποτε και να μας απευθύνετε τον λόγο. Δεν θέλουμε ούτε τη μούρη σας να βλέπουμε, ούτε να σας ξέρουμε. Αλλά πείτε ότι σε αυτό το γήπεδο δεν γίνεται τίποτα. Ρε ρουφιάνοι, ρε ψεύτες, ρε απατεώνες. Πείτε ότι σε αυτό το γήπεδο δεν γίνεται τίποτα. Και το γήπεδο αυτό δεν έχει τίποτα σχολιαρόπαιδα του ψυχικού και της φιλοθέης και του κολονακίου που κάνουν και τους σκληρούς με την ανοχή της αστυνομίας και του κάθε δικαστή. Περαιτέρω, έτσι, βράζει το αίμα τους. Λίγο έτσι να μείνουμε αμολυτοί. Όλοι σας έχουμε καταπιεί. Το εκμεταλλεύεστε. Το εκμεταλλεύεται ο κάθε Σαββίδης, ο κάθε ένας να κατηγορήσει τον Ολυμπιακό. Ποιοι? Αυτό το ότι θέλουμε η ομάδα μας να πάει μπροστά και ότι με τραμπουκισμούς και τέτοια. Που παίζει ακόμα Ευρώπη. Που διαφημίζει την Ελλάδα. Που παίζει Ευρώπη, που διαφημίζει την Ελλάδα. Που έχει βάλει ομάδες από κάτω που είναι 21η στην Ευρώπη. Έτσι. Επειδή θέλουμε να καταφέρουμε αυτά. Και κατά συνέπεια να είμαστε και να έρχεται και ο κόσμος που έχει πληρώσει το εισιτήριό του να έρχεται στο γήπεδο, να βλέπει την ομάδα του, να χαίρεται. Έτσι. Γιατί μιλάμε για το μοναδικό γήπεδο που πάει ο κόσμος που προσέρχεται με τέτοια προσέλευση. Και τι έχετε καταφέρει, δεν θέλετε να τα βάλετε όλα σε ένα στούντιο. Και 50.000 πρόστιμο. Και 50. Δηλαδή όσοι σας λείπουνε. Δηλαδή, άμα πας και παίξεις μαχαιριές είναι 90.000 πρόστιμο, ναι. Και άμα πέσει αναπτήρας είναι 50.000 πρόστιμο. Ακριβώς. Για 40.000, αγινόμαστε κι εμείς βαλιά κουβάρια. Δεν θα σας το κάνουμε το χατήρι. Θα το βρείτε τον πελά σας από εμάς, αλλά τον βρείτε εκεί που πρέπει τον πελά σας. Όπου πονάει ο καθένας θα τον βρει τον πελά του. Έτσι. Όπου πονάει ο καθένας. Δεν θα πάμε εμείς να βάλουμε τα χέρια μας, να βγάλουμε τα μάτια μας, επειδή προσπαθείτε να μας εκνευρίσετε με τέτοιου είδους τιμωρίες και τέτοιου είδους πούστικες τιμωρίες και πουστιές, γιατί πρόκειται περί πουστιάς. Εδώ δεν ξέρουμε ακόμα τι έχει εκδικαστεί. Φάγαμε 10.000 με τον ΠΑΟΚ που υπήρχαμε στο γήπεδο. Δεν έπρεπε να πάμε στο Καραϊσκάκι εμείς τώρα τίποτα, να φωνάζουμε για την ομάδα μας. Ούτε τίποτα, όχι. Που υπήρχαμε. Που υπήρχαμε. Αυτό ακριβώς. Που πήγαμε στο γήπεδο. Έτσι. Να δούμε μπάλα. Φάγαμε και 10.000 από εκεί. Περιμένουμε. Ακούσατε τι περιμένουμε τώρα. Έχει πέσει με την Ξάνθη, έχει πέσει ένας αναπτήρας. Αυτό δεν υπάρχει για τους δικαστές. Δεν υπάρχει. Αν δεν το πει ο κάθε ρουφιάνος δημοσιογράφος, αν δεν το αναδείξει, δεν είναι γεγονός. Τα γεγονότα είναι όσο δυναμικότητας και να είναι το κάθε γεγονός. Δηλαδή αν είναι με βαθμίδα το 10, αν είναι για Ολυμπιακό με 1, τιμωριέται με 1, δηλαδή είναι για 1 η τιμωρία, ρε παιδί μου, πώς να σου πω, και οι άλλοι κάνουν για 10, το 1 την τρίχα να την κάνουμε τριχιά όταν είναι για Ολυμπιακό. Εδώ γίνανε οι μαχαιριές, έπεσανε μαχαιριές και υπάρχει μια εκστρατεία ότι και καλά λέει δεν έγιναν ούτε εκτεταμένα επεισόδια, ούτε λέει ούτε στον χώρο. Ρε, τι είναι αυτά που λέτε, ρε ξεφτυλισμένοι, μαχαιριές, τι εκτεταμένα επεισόδια. Λέει δεν ήταν ο περιβάλλοντας χώρος. Ποιος περιβάλλοντας χώρος, δε. Δηλαδή εδώ περιβάλλοντας χώρος. Στο σημείο του κόρνερ. Εσύ άμα πας στο Καραϊσκάκι, περιβάλλοντας χώρος είναι. Και απ' έξω. Είναι απ' έξω. Όλοι οι δρόμοι αυτοί λέγονται περιβάλλοντας χώρος. Και αυτοί μας λέγανε στο γήπεδο δεν είναι περιβάλλοντας χώρος. Έτσι. Ο Ζέκα της κατακόκκινη ΕΠΟ, βρε, κατακόκκινη ΕΠΟ. Άλλοι πούστιδες κι αυτοί. Όποιος τους απειλεί. Αρχηγός και έχει φάει μια αγωνιστική. Δεν υπάρχει αυτό πουθενά. Έτσι. Γαργάρα, τίποτα πουθενά. Ο άλλος, ο Λαζαρίδης έβαγε τον μπουκάλι στο Δόξα Πατρί. Το βαφτίσανε αναπτήρα.
υπήρχε σπουδή να βαφτιστεί αναπτήρα στο μπουκάλι. Το μπουκάλι αναπτήρα. Πουσταριά. Που πέσε κάτω παίχτης. Ναι, ο παίχτης κεράστηκε, αφού έβαγε μπουκάλι. Όχι σαν τον Αράπη που Όχι που πέρασε δίπλα του. Δεν ήξερε που την έφαγε, έψαχνε να βρει που πόνεσε. Δεν έψαχνε να βρει που είναι ο αναπτήρας, τι ήταν αυτό. Τέλος πάντων. Ναι, ρε παιδί μου, αναπτήρας. Αναπτυράκι, έτσι. Λοιπόν. Εκείνος ο μικρούλης, ο Μπίκ, εκείνος εκεί. 2 γραμμάρια ζυγίζει. Και, δηλαδή και ο Ολυμπιακός αντιδικάζεται. Εδώ γίνεται. Γιατί είμαι τόσο αγανακτισμένος, γιατί είσαστε πούστιδες. Έτσι. Γι' αυτό είμαι αγανακτισμένος. Γι' αυτό. Γιατί γίνεται προσπάθεια, δεν τα θέλετε. Θέλετε τη χαρμάνα, θέλετε τους κουκουλοφόρους, θέλετε τους παπαχαλάκιδες, δεν θέλετε εκεί πουσταριά. Θέλετε τους απατεώνες προέδρους, όχι τον άλλο που επενδύει. Θέλετε να μιλάτε με τον κάθε υπόδικο, τον κάθε καταδικασμένο, τον κάθε φυλακισμένο, να μας τον παρουσιάζετε ως διαμαγείας ότι και καλά λευκή περιστερά. Ποιος που ξέρει όλη η Ελλάδα, όποιο και να σηκώσεις, ο ένας είναι παιδόφιλος, ο άλλος είναι λαθρέμπορος. Δεν τα ξέρει όλη η Ελλάδα, όποιο και να ρωτήσεις, αυτό το πράγμα να σου πούνε. Και πάτε να μας παρουσιάσετε αυτούς για εξηγιαντές, τους άφραγκους. Χώρια, όλα από εκεί ξεκινάνε. Έτσι. Και τι έχει γίνει τώρα, έχει γίνει ο κόσμος του Ολυμπιακού. Οι άλλοι πάνε, μου βγαίνουν και αδικημένοι, έχουν μπει σε όλα τα γήπεδα μέσα, όλο με την τραμπούκα, τον Ολυμπιακό πέρυσι. Τα ίδια του κάνανε, φέτος πήγανε πάλι να κάνουν τα ίδια, έτσι. Τιμωρηθήκανε και τις 2 φορές και όχι με την τιμωρία που έπρεπε πάλι, έτσι, και από του χρόνου έπρεπε να έκανε μείον αγωνιστικές. Και λένε γιατί κυνηγάτε τον Παναθηναϊκό. Ωπα ρε μπουρδέλα που σας κυνηγάνε κιόλας. Δηλαδή τι θέλετε να γίνει, έχετε δει όλη την κοινωνία. Την κοινωνία δεν μπορείτε να τη δίνετε. Κανένα ποδοσφαιριστάκο μπορείτε να την πέσετε. Από μακριά, αστυνομικό πήρανε. Και αυτοί από μακριά, κανένα αστυνομικό. Και ο αστυνομικός δεν μπορεί να βρει το δίκαιο του γιατί παραπάνω του λένε σκάσε, είναι τα δικά μας τα παιδιά. Σοπα ρε που θα κάνεις και μήνυση, που είσαι και αστυνομικούλης και θα κάνεις και μήνυση στα δικά μας τα παιδιά, αφού έχει δώσει τις μηχανές ο άλλος. Δωρεά. Κατάλαβες. Πώς θα κάνεις μήνυση, σκάσε και τρώγε και ξύλο αστυνομικέ και να έρθει και τους ανώτερους από πάνω να σου λένε και μη μιλάς γιατί είναι τα δικά μας τα παιδιά. Έτσι. Λοιπόν. Και καταλήγουμε. Πείτε μου έναν, όχι, βρήκα έναν. Μου το στείλανε σε μήνυμα. Θα τον πω. Προχτές στο Super Sport FM ο Καραλής συζήταγε με έναν άλλον και λέει μπράβο στην ηγετική ομάδα της θύρας 7 για την προσπάθεια που κάνουνε τόσο και τόσα χρόνια και δεν γίνεται στο Καραϊσκάκι τίποτα. Σε ένα γήπεδο που δεν μπορούσε να περάσει ούτε απ' έξω. Το είπε ο άνθρωπος. Ούτε από την πυρήνα. Δεν έχω εγώ κανένα όφελος, έτσι, με έναν άλλον προς τιμή του. Λέμε τώρα, από όλους αυτούς, δηλαδή, εδώ τώρα, ακούστε τι γίνεται, δηλαδή, έχει γίνει θέμα ο αναπτήρας. Πείτε, ρε, έχετε ακούσει μια φορά ότι στο Καραϊσκάκι δεν ανοίγει μύτη. Ότι έρχεται το κάθε πουστρόπεδο που πανηγυρίζει προκλητικά. Με φούστα. Δεν τρέχει τίποτα. Έρχεται ο ένας, κάνει τον τοξοβόλιο, ο άλλος μας δείχνει τι μας δείχνει. Τι θέλει να μας δείξει και τι μας δείχνει τελικά. Τέλος πάντων, ο καθένας μπορεί να πάει στο Καραϊσκάκι και να κάνει το γουστάρι, όπως μπορεί να κάνει και ακόμα και να προκαλέσει. Έτσι. Όπως μπορεί να κάνει σε ένα ευρωπαϊκό γήπεδο. Σε οποιοδήποτε ευρωπαϊκό γήπεδο. Πού είναι αυτά, τα έχετε βάλει σε ένα σωρό. Γιατί τα έχετε βάλει σε ένα σωρό. Γιατί θέλετε να πάτε εκεί πέρα που σας λένε οι συνομιλητές σας. Οι άφραγκοι συνομιλητές σας που δεν έχουν μία, να το κάνουμε ένα τεχνικό το ποδόσφαιρο. Όπα ρε που θα το κάνεις ένα τεχνικό το ποδόσφαιρο. Επειδή το θέλετε εσείς και θέλετε να είστε στη φτώχεια και στη μιζέρια. Και επειδή είναι ο Ολυμπιακός η μοναδική επιχείρηση, αν το θέλετε. Στην Ελλάδα που είναι όχι με κέρδη τεράστια και η μοναδική εταιρεία που αναπτύσσεται συνεχώς στην Ελλάδα. Να πούμε ότι οι αεξίδες που μπήκανε μες στο Περιστέρι προχθές το συνηθίζουν από τη γάμα κατηγορία, Β και Α. Και από τη γάμα έτσι κάνατε. Με δεν είναι το θέμα. Όχι, που μπαίνουν μέσα. Το θέμα μας δεν είναι αυτοί που μπαίνουν μέσα. Το θέμα μας είναι αυτοί που καλύπτουν. Αυτοί Άκη κάνουν τα επεισόδια και την πληρώνει ο Ολυμπιακός, ρε Άκη. Δεν την πληρώνει ο Ολυμπιακός. Ο Ολυμπιακός δεν κάνει τίποτα. Το θέμα μας την πληρώνει με την προπαγάνδα, ρε Άκη. Το θέμα μας, Τάκη, είναι ότι βάζουν τον κάθε πούστη, τον κάθε μαχαιροβγάλτη
Στον ίδιο Ντορμπά. Δεν είπες αυτό, άλλο. Εντάξει, άλλο, μην μείνουμε. Το κατάλαβε, ας το πω εγώ και μην το καταλάβει. Τι θα κάνω Μην τώρα. μείνουμε κύριε Σιλιόρη. Απ' τη γάμα κατηγορία μπαίνουν μέσα. Β και γιατί να μην πούνε και στην Α. Αυτό θέλω να σου πω. Και πέρυσι στο κείμενο πάλι μέσα μπήκανε. Και ο Ολυμπιακός με και το Αναπτυράκι. Έχει τη διαμήνα. Κατά συρροή, είναι κατά συρροή. Οι άλλοι ατιμόρυτοι. Όχι μόνο ατιμόρυτοι και μπόνους. Τους έλεγε ο Κοντονής, πηγαίνετε και στον Ηρακλή. Πηγαίνετε και στον Ηρακλή, λες και στη Β' Εθνική. Είναι άλλοι χούλικας, δεν μαλώνουνε στη Β' Εθνική. Δηλαδή... Πηγαίνετε και στην Ομαρχία να πάρετε κανένα δανεικό. Εκεί θα γίνει της κακομοίρας. Ναι, κάτσε, να σου πω και το άλλο. Οι άλλοι, οι παουτζίδες, σε κάθε παιχνίδι τα έχουν κάνει όπα. Δηλαδή πάνε να το κάνουν, πέρυσι το κάνανε με τον Ολυμπιακό. Φέτος βάλανε μυαλό, είδαν ότι φάγανε και τέσσερα. Ήρθαν εδώ στο Καραϊσκάκι. Και τι είπε ο άλλος, μετά το άλλαξε αυτό. Λέει, παραφράσανε τις δηλώσεις μου, εντάξει ήταν η φιλοξενία. Ποια φιλοξενία, ρε κακομοίρη, που θα τολμήσει να μιλήσει και για φιλοξενία. Τι να μιλήσετε, ρε Δελαμπού, για φιλοξενία, που είσαστε με τις σαμπάνιες σας και με τους αστακούς σας στις σουίτες και με τα σουλάτσα σας και να λέτε και τις παπαριές σας οπουδήποτε. Ποια φιλοξενία. Θα μιλήσετε για φιλοξενία. Είσαστε θέση και σε πείραξε με τον Τζαβέλα. Με τον Τζαντάρι τι έγινε προχθές, γιατί δεν θύχτηκες ρε που είσαι για όλους. Τους Έλληνες που σε πειράζουν και οι Έλληνες. Σε πειράξανε και οι Έλληνες σε θέση εσύ να κρίνεις τους Έλληνες. Από εκεί που μας κουβαλήθηκες και παρουσιάζεσαι. Και θα πάω να ψήσεις και εμάς. Παρουσιάζεις τους δικούς σου τρώνε το σότο. Σε πειράξαν οι Έλληνες. Να πεις για τα Δελαμπού από εκεί που κουβαλήθηκες. Εδώ ήρθες. Ναι, έτσι. Να πας εκεί που ήσουνα. Που λέει, άμα σε πειράξαν ο Τσαβέλας, δεν είναι... Ναι, έχει βελτιωθεί. Πες του να βελτιωθεί από μπάλα. Γιατί μπάλα δεν ξέρει. Ναι, βελτιώθηκε. Λέει από δολοφόνος κατά συρροή, τους έτρωγε έναν. Βελτιώθηκε. Να πούμε και για την τιμωρία του Ολυμπιακού που έγινε τώρα και στη Βέρεια. Τα εισιτήρια δεν τα δίνουμε εμείς. Δεν τα δίνει ο Ολυμπιακός. Ράκολη μου, Ολυμπιακή. Εντάξει, ρε παιδί. Δεν λέω ότι είναι Ολυμπιακή. Ναι. Αλλά άλλο να τα έχω εγώ τα 100 εισιτήρια, τα δώσω 100 και άλλο να μου τα έχει φορά παρτίδα παντού και να παίρνει ο κάθε τσόγλανος που δεν ξέρω τι ομάδα είναι. Εντάξει, αυτά υπάρχουν πάντα και υπάρχουν και για άλλες τις ομάδες. Γιατί μου φαίνεται και λίγο ύποπτα, δεν τους έχω για Ολυμπιακούς αυτούς. Όταν εδώ πέρα και από το πρωταθλητή ο Αλέκος και τα site του Ολυμπιακού λένε προσέξτε μας έχουν στημένους να μου πετάει τον αναπτήρα. Ναι, εγώ τα κάνω. Ρετάκι, δεν πέταξε και καμιά μολότοφ. Ρε παιδί μου, δεν είπα. Αλλά γιατί δεν με πονηρευτώ. Δεν είπα, δεν δικαιολογώ. Ναι, δεν είπα δικαιολογώ. Απλά γιατί δεν με πονηρευτώ και εγώ ότι υπάρχει προπαγάνδα. Τι να πονηρευτείς, υπήρχε περίπτωση να δεις εσύ τον αναπτήρα να πονηρευτείς και να τον αποτρέψεις κιόλας. Ρε παιδί μου, γι' αυτό που μπήκε το πέταξε, λέει ωραίακι. Δεν ξέρω τι ομάδα είναι, άμα δεν τα έχω εγώ τα εισιτήρια. Και αυτό, όταν έπαιρνε σε εισιτήρια Ισιάκη, ο Ολυμπιακός θα έπαιρνε και θα δίνει σε 500 εισιτήρια, σε 500. Έχει άλλη φάση είναι αυτή. Πώς θα το κάνουμε τώρα δηλαδή. Ρετάκι, ξέρεις τώρα τι μας βάζουν εμάς τώρα και κάνουμε και δηλαδή καταλαβαίνεις τι λέμε τώρα. Καταλαβαίνεις τώρα τι λέμε εμείς. Δηλαδή γίνεται περιφρούρηση από όλες τις πάντες και πέφτει ένας αναπτήρας. Και πάμε να τσακωθούμε εμείς για τον αναπτήρα που πετάχτηκε σε ένας αναπτήρας, σε ένα αναπτυράκι τόσο και δεν βρήκε το παίκτη σε ένα παιχνίδι που δεν έγινε τίποτα. Επειδή πάνε να μας στήσουν οι τανεσπού και καθόμαστε και το μιλάμε, αθώος είναι αυτός με τον αναπτήρα. Δηλαδή, δεν μπορώ. Κατάλαβες τι το λέω. Ναι, κατάλαβες τι το λέω. Εγώ κατάλαβες πώς το λέω. Κατάλαβε και ο κόσμος. Να παίρνω εγώ τα εισιτήρια και να τα μοιράζω. Δεν παίρνει ο Ολυμπιακός. Να πάμε και Άκη. Και τα εισιτήρια τα έχει ο Ολυμπιακός, έλα σε ένα αναπτήρα θα βρεθεί να το πετάξει. Όχι, δεν θα τα πετάξει, Άκη. Συγγνώμη, δεν θα τα πετάξει. Άλλο λέω εγώ, Ρετάκι. Ναι, και εγώ άλλο είπα. Ό,τι κατάλαβε ο καθένας από τον Τάκη κατάλαβε. Και εγώ, ρε, κάνω το λάθος μου. Εγώ δεν σου είπα ότι κάνεις λάθος, ρε. Άλλο λέω. Τότε άσε το πω. Ρε, καθόμαστε κι εμείς και διαφωνούμε τώρα για έναν αναπτήρα και μας έχουν βάλει. Συνειδητοποίησε το. Ναι, το έχω συνειδητοποιήσει. Τη στιγμή που λένε οι άλλοι και αβαντάρουν και οι θεσμικοί φορείς ότι για τις μαχαιριές πρέπει να θωωθείς, καθόμαστε εμείς και μιλάμε για αναπτήρα. Αυτό προσπαθώ να πω. Και αυτό θέλω να καταλάβει ο κόσμος. Το κατάλαβε. Και εγώ είπα αυτό εκεί που δεν κατάλαβε ο κόσμος και το καταλάβανε μόνο δύο άτομα και εγώ τρεις. Και σε αυτή τη λογική. Όχι, ρε, άλλο λέω. Και σε αυτή τη λογική πάντα θα υπάρχει ένας που θα πετάει έναν αναπτήρα. Δεν γίνεται, ρε φίλε. Αναπτήρα πέταξε. Δεν μπήκε μέσα με κανένα μητράλιο. Αναπτήρα. Στην Κρήτη ήμασταν. Μπορεί να έχει πει και μια τσικουδιά. Πέταξε αναπτήρα. Φας 50.000 και μια αγωνιστική, ρε. Πού ζούμε. Πάμε αυτό, ρε. Αυτό λέμε, να καταλάβει ο κόσμος. Κατάλαβε ο κόσμος. Θα πες μια χαρά. Εγώ δεν το πάω μια χαρά, αλλά πιστεύω να το κατάλαβα εγώ που το είπα
και να το κατάλαβε δίνεις ένα κανένα. άτομο από τους άλλους. Ένα θέλω να το κατάλαβε. Ότι τα ειστήρια πρέπει να τα παίρνει ο Ολυμπιακός και να τα μοιράζει. Όχι όπως τα έχουν κάνει. Από εταιρείε και από τέτοια. Και είναι και βαζελοεταιρεία αυτή η μια Έτσι. εταιρεία που τα. Να τα λες τώρα. Εντάξει, ζητάει στοιχεία και τέτοια. Αλλά είναι βαζελοεταιρεία είναι αυτή που τα. Δεν την ξέρω και το όνομά του, ούτε χρειάζεται να τη διαφημίσω. Αυτή που πα στα καταστήματα κινητής τηλεφωνίας. Υπάρχει έφεση με λίγα λόγια τώρα, τι θα γίνει. Έφεση υπάρχει. Καλά, να δούμε τι θα γίνει. Να δούμε τι θα γίνει. Να δούμε τι θα γίνει για την έφεση. Βγήκε από το νοσοκομείο ο Κουλοπαλί, πώς το λένε. Βγήκε. Τα κόντρα με την άκτα πνίξε. Ο Κολυμπαλί δεν έχει πάθει, βγήκε. Ναι. Όχι, δεν έχει βγει ακόμα. Ο Λαζαρίδης είναι περδίκι που φάγε τον μπουκάλι στο Δόξα Πατρί. Ο Φορτούνης είναι μια χαρά μετά τους δυναμίτες. Έτσι. Σωστό, στο Περιστέρι και στην Τούμπα. Αφού και μια χαρά είναι ο Φορτούνης. Όλοι μια χαρά είναι. Άμα είναι παίκτης του Ολυμπιακού δεν παθαίνει τίποτα. Και κατά συνέπεια δεν τιμωρείται και κανείς. Έτσι, γιατί είναι Ολυμπιακός. Και ο Ολυμπιακός είναι εύρωστος, έχει μπροστά, δεν του στεκίσουν οι βαθμοί. Όπα ρε Δελαμπού. Και πώς κρίνετε εσείς δηλαδή, τι μας πειράζει εμάς και δεν μας πειράζει. Αν θυγόμαστε, αν θέλουμε να μας θερείτε. Άλλο να έχεις κάνει κάτι, πες σε ασφάλεια θα πληρώσω. Όχι τώρα αυτό το χάλι. Η εξομοίωση και καλά ότι είμαστε δίκαιοι, ακριβοδίκαιοι. Σκατά είσαστε ακριβοδίκαιοι. Αυτό δεν είναι δικαιοσύνη. Αυτό είναι επιλεκτική τιμωρία εναντίον του Ολυμπιακού, δεν είναι δικαιοσύνη. Να ψάχνεις, επειδή τα κάνουν όλοι οι άλλοι, να ψάχνεις το πτέσμα, να χρεώσουμε και τον Ολυμπιακό και είμαστε σε όλο το Ερβά και να λέμε και παντού γίνονται αυτά. Ναι, παντού γίνονται αυτά. Τα νεσπού. Και όλοι οι φίλαθλοι είναι ίδιοι. Και το κυριότερο, θέλετε τον μπάχαλο. Σας το λέω, η προσωπική μου, θέλετε την πουστιά. Θέλετε τους κουκουλοφόρους, να παίζουν ξύλο με τα ματ. Αυτά θέλετε. Δεν θέλετε υγεία, δεν θέλετε τίποτα στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Δεν θέλετε αναμπουμπούλα. Θέλετε να φεύγει ο κόσμος από αυτά που του φορτώνετε να πληρώσει, να τσακώνετε, να δείχνουν τα κανάλια που τα μισείτε. Έτσι, αλλά είσαστε κάθε μέρα εκεί. Να μην δείχνει τα τραχτέρ, να δείχνει αυτά. Ναι, να δείχνει αυτά. Και να λέμε να οι κακοί χούλιγκας και όχι... Δεν ξέρετε να κυβερνήσετε. Βλέπω να παίρνετε το... Για πλάκα, να έρθει κανένας άλλος να κυβερνήσει σωστά τους νόμους, ρε παιδιά. Νόμους θέλουμε. Δεν θέλουμε μπάχαλο. Κάνατε παρουσίαση. Και μπαίνει ο άλλος κουτσός. Λέω τι είναι, 28 Οκτωβρίου, που ήταν οι ήρωες του πολέμου, που μπαίνανε μπροστά και τιμή και δόξα στους ανθρώπους, έτσι, που τους παρομοιάζω τώρα με το κάθε παρτάλι και το κάθε ρετάλι του Παναθηναϊκού. Και ρε, κάνετε παρουσίαση με κάτι... Αυτό που φοράνε οι γυναίκες, πώς το λένε εδώ. Για να μην φαίνεται η κοιλιά. Κορσέ. Με κάτι εξελίσσεται ομαλά η εγκυμοσύνη του Λέτο. Σταμάτα. Όχι, κάτσε, είχαμε ανησυχήσει. Ακούς. Η Λέτα. Εσύ μπαίνουνε μέσα τώρα οι άλλοι και να κάνουν παρουσία. Και έχει κάτι βεγγαλικά αυτά που είχα στο γιού μου, τα γενέθλια. Ναι, και τα παιδικά. Δεν είναι και αυτά έχουν 35 ευρώ το ένα. Και πολλά είναι. Τι λεπτά, ρε, τι 35 ευρώ, ρε. Πώς? Τι 35 ευρώ, ρε, Τάκη. Εντάξει. 35 λεπτά. Γίνονται εκεί με κάτι από γενέθλια. Καλά, είχατε και τα μπαλόνια. Βάλατε και τα άλλα από τα γενέθλια. Βγαίναν οι παίκτες. Βγαίνει ο Κουτσός. Βγαίνει ο άλλος ο έγκυος. Ο εθνικός ο Στάρ. Ο Λέτο. Σαν το εθνικό Στάρ είναι, ρε. Τον Ευαγγελόπουλο. Τον Ευαγγελόπουλο. Έχει ανέβει πάντως. Και η εγκυμοσύνη καλά πάει. Λοιπόν, αυτός είναι που θα μας υπογράψει. Ότι έρχεται ο Λέτο. Θα έρθει, 13 του Μάρτιου. Λοιπόν, ελάτε όπως είσαστε. Αλλά το κυριότερο δεν είναι το χάλι σας. Εμάς δεν μας ενδιαφέρει αμιγώς σαν χάλι δικό σας. Το εκμεταλλευόμαστε για να δείξουμε τον πόλεμο που μας κάνετε και πόσο πούστικος είναι, πόσο άδικος είναι και προσπαθείτε να καλύψετε την αδυναμία σας. Τα λένε οι ίδιοι οι οπαδοί σας από κάτω. Άμα διαβάσετε, στα 100 σχόλια τα 70 του λέγανε ρε Αλαφούτσα τι έγινε, πάλι ο Μαρινάκης στέει. Πάλι ο Μαρινάκης στέει. Τρώει ο Μπερμπάτοφ 3 αγωνιστικές, γίνεται 2 για να παίξει Καραϊσκάκη. Πάει και αυτό. Μας έκρασε κόκκινη έπο. Τα 3-2. Κόκκινη έπο. Πάει αυτό. Κόκκινη. Και επιτέλους πηγαίνετε πάτε κανένα φράκα, φτιάξτε κανένα γήπεδο. Ένας ζητάει 9 εκατομμύρια για τηλεφόρο, ο άλλος θέλει 50 εκατομμύρια για τη Φιλαδέλφια. Τι είναι αυτά ρε, που κάνετε, ρε. Απ' την πολύ, επειδή είσαστε τίμοι και προσφέρετε στο ποδόσφαιρο, θα σας προσφέρει και το ποδόσφαιρο και η πολιτεία. Και η ομάδα πόλο του Ολυμπιακού αντρών
γυναικών αίτητη σε Ελλάδα και Ευρώπη δεν έχει ένα κολυμβητήριο. Σε ολόκληρο Πειραιά. Στην Ευρώπη αίτητη και οι άντρες και οι γυναίκες. Το πόλο αντρών και γυναικών. Με 8 Πάνε παίκτες. για τελικό, πάνε για τελικό και οι δύο. 8 παίκτες στην Πάνε να εθνική. πάρουν Champions League και οι δύο. Μόνοι. Πάμε. Ναι. Έλα, φίλε. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα. Θέλω να σας ρωτήσω, πώς το βλέπετε αύριο το μάτς? Δεν βλέπουμε κανένα μας. Εσύ τι ομάδα είσαι, ρε φιλαράκο. ΑΕΚ. Εσύ πώς το βλέπεις. Κοίτα, να σου πω την αλήθεια, δεν έχουμε καλή ομάδα. Ναι, θα βρεις τώρα πιο μετά. Τι? Όχι, δεν τον έχω να βρει. Ναι, για πες, άστο ρε Άκη. Δεν έχετε καλή ομάδα, αλλά... Δεν έχουμε καλή ομάδα. Άρα εννοείς, αφού δεν έχετε καλή ομάδα, θα νικήσει ο Ολυμπιακός. Κοίτα, η ομάδα είναι ομάδα. Από εκεί και πέρα, όποιος κερδίσει, κερδίσει. Απλά λέω ένα πράγμα. Εσείς δεν γίνεται από τη στιγμή που ζητάτε λεφτά, Μαρινάκη. Τι, είδες πόσο γέλοι είστε. Και να σας πω και κάτι άλλο. Πονάτε τόσο πολύ από τον Ολυμπιακό. Ξέρετε ότι αύριο θα πάτε μια ξεφτύλα. Γι' αυτό και έχετε μείνει στις 30.000 εισιτήρια. Πέρυσι όμως, είχατε πάει όλοι εκεί. Αυτός ο προηγούμενος της Δευτέρας που θα γεμίσουμε 2 καραϊσκάκια. Αντί να πει 2 καραϊσκάκια, είπε καραϊσκάκια. Πούντονα. 30.000 εισιτήρια έχεις δώσει. Και αυτά δεν ξέρω ακόμα. Καλησπέρα. Έλα, φίλε μου. Μια καλησπέρα. Έλα. Ρουσία. Έλα, τι. Ναι, Βλαδιμίρ, Τσέστα Καμόσκα. Да, άντε γεια! Γάμω την αρκούδα και την τζεσσακά. Εντάξει. Του είπα τα νοτά, τα ρώσικα. Πάμε, ξέρω. Του είπα και τα ελληνικά μου.